Είναι η πλάκα της αποκαθήλωσης. Εδώ κατέβασαν το σώμα του Χριστού, νεκρό. Λοιπόν, θα βγω έξω γιατί εγώ δεν φωνάζω, δεν μου αρέσει να φωνάζω εδώ μέσα. Εδώ είναι η κολόνα που σκίστηκε. Σας τα έχω δείξει, απλά επειδή έχω πολλούς φίλους καινούριους και με ρωτάνε. Συν ότι όταν έρχομαι εδώ πέρα, πολλοί από εσάς μου λέτε, όσες φορές και να τα δούμε, ούτε τα χορταίνουμε, ούτε τα συνηθίζουμε, ούτε προσπερνάμε τα βίντεο αυτά. Και χαίρομαι ιδιαιτέρως γι' αυτό. Ιδιαιτέρως. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Ας κάτσω εδώ λίγο, να πω δύο κουβέντες. Είμαι στο Ναό της Αναστάσεως, όπως σας είπα πρωτίστως. Δεν έχει κόσμο. Δεν έχει κόσμο. Αυτό είναι καλό για μένα βέβαια. Γιατί το απολαμβάνω. Δεν έχει ουρές. Κάθεσαι όσο χρόνο θέλεις μέσα στον τάφο του. Περίπου δηλαδή όσο θέλεις, γιατί έχει φύλακα. Αλλά έχω καλές σχέσεις εδώ. Λοιπόν, σήμερα είναι η Κυριακή του Παράλυτου. Είναι εκείνος ο Παράλυτος, ο οποίος ήταν 38 νομίζω χρόνια στην Κολυμβήθρα εκεί, Βυθασδά, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, συγγνώμη, αυτές τις λέξεις ποτέ δεν τις θυμάμαι. Και περίμενε κι αυτός τόσα χρόνια να γίνει το θαύμα, έτσι, να κατέβει ο άγγελος, να ταράξει τα νερά και κάποιος να τον βάλει μέσα, να γίνει καλά. Ο πρώτος ο οποίος θα έμπαινε μέσα στην Κολυμβήθρα θα γινόταν καλά. Γινόταν καλά, όχι θα γινόταν καλά. Οπότε περίμενε νομίζω 38 χρόνια να γίνει καλά και όταν πέρασε από εκεί ο Χριστός και του είπε γιατί στέκεσαι εδώ, λέει άνθρωπο δεν έχω να με ρίξει στην Κολυμβήθρα να γίνω καλά. Και του απαντάει ο Χριστός, ο Θεός, αφού θέλεις να γίνεις υγιής, πάρε το κρεβάτι σου και περιπάτη. Σήκωσε το κρεβάτι σου και προχώρα. Ξέρετε, επειδή δεν έχετε έρθει στο Ισραήλ, πολλοί από εσάς και δεν ξέρετε, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος και υπάρχει συνοστισμός εδώ. Γιατί είναι ένα πολύ μικρό κρατήδιο, αλλά με πολύ κόσμο, όπου και τότε χρονολογούνταν, και τότε ήταν πολύ μεγάλο το πλήθος εδώ από τους Ιουδαίους, γιατί εδώ μαζευόντουσαν. Οπότε εκεί το θαύμα αυτό έγινε ενώπιον πολλών. Είδαν πολλοί έναν 40 χρόνια παράλυτο να σηκώνεται και να γίνεται καλά. Και να τον κάνει ο Χριστός με ένα του λόγο καλά. Φυσάει τώρα, συγγνώμη που είμαι έτσι, δεν ξέρω και να ακούγομαι. Με ένα του λόγο ο Χριστός σηκώθηκε και πήρε το κρεβάτι του και έγινε καλά. Λοιπόν, τώρα, ποιο είναι το τρομακτικό σε όλο αυτό το story? Το θαύμα είναι θαύμα, ο Χριστός ξέρουμε πολύ καλά ποιος είναι και όσοι τον αμφισβητούν. Είναι πρόσφατα. Ήταν ένας παπάς ο οποίος έβγαλε τα ράσα γιατί δεν τον βόλευε η ομοφιλοφιλία του, μάλλον η ανομαλία του. Και τα έβγαλε τα ράσα, τον οποίο τον άκουγαν χιλιάδες στην Ελλάδα. Και τα έβγαλε τα ράσα και σταμάτησε να κάνει τον ιεροκήρυκα και έχει γίνει ένας αμπελοφιλόσοφος, ο οποίος μου πετάχτηκε στο Instagram, το Instagram πετάει σκουπίδια γενικότερα,
και είδα ένα βίντεο του το οποίο έλεγε ότι δεν υπάρχει ο Χριστός και ότι δεν αποδεικνύεται η ύπαρξη του Χριστού και της Ορθοδοξίας. Προφανώς ο αντίχριστος αυτός πρώην καθηρημένος ιερέας δεν έχει δει Άγια Λείψανα, δεν έχει δει τον Άγιο Δημήτριο στη Θεσσαλονίκη που μυροβλίζει, καραγκιόζει, και κακός που τον λέω καραγκιόζει γιατί είναι ένας λαϊκός ήρωας ο Καραγκιόζης, δεν έχει δει εξορκισμούς που στην επίκληση του ονόματος του Χριστού τα δαιμόνια που έχει μέσα του λεγιώνες φρύτου. Δεν έχει δει το Άγιο Φως που έχω πάρει εγώ 2 φορές εδώ και πληθώρα τώρα αποδείξεων που έχουμε για την ύπαρξη του Χριστού. Ο τράγος αυτός λοιπόν, επειδή δεν τον βόλευε να κάνει εσχρότητες, έξω εκείνες, λέει το Ευαγγέλιο, δεν το λέω εγώ, ρίχνει τώρα λάσπη και λέει ότι δεν υπάρχει και ότι δεν υπάρχει και απόδειξη, το νούμερο. Λοιπόν, αυτό τώρα τι σημαίνει, πώς το συνδυάζω εγώ αυτό τώρα με την Κυριακή του Παράλυτου? Το συνδυάζω με το βάθος της ανθρώπινης αχαριστίας. Γιατί όμως σας το λέω αυτό? Γιατί πολλοί από εσάς δεν ξέρετε ότι ο Παράλυτος, μετά που έγινε καλά, από τους πατέρες της Εκκλησίας μας προκύπτει, είναι αυτός ο οποίος στο Συμβούλιο των Φαρισαίων, των ιερέων, των Ιουδαίων, που έγινε κατά του Ιησού, είναι αυτός που τον ράπησε στο πρόσωπο. Ναι, καλά ακούσατε. Ο Παράλυτος, που τον έκανε καλά ο Χριστός, είναι αυτός που τον χτύπησε στο πρόσωπο. Όσες ευεργεσίες και να μας κάνει ο Χριστός, όσα καλά και να μας κάνει ο Χριστός, όσες ευλογίες και να μας δώσει ο Χριστός, εμείς θα είμαστε παράλυτοι. Εδώ. Αν θα πάω στην κόλαση, δεν το γνωρίζω αυτό, το γνωρίζει ο Κύριος, και καλό είναι να μην λέτε εγώ θα πάω στην παράδοση ή στην κόλαση. Δεν κρίνετε εσείς. Δεν μπορούμε εμείς να αποφασίσουμε πού θα πάμε. Αν όμως θα πάω, δεν μπορώ να σας μιλήσω, συγγνώμη, αν όμως θα πάω, θα ήθελα πραγματικά να το δω αυτό το άτομο εκεί. Σε τι κατάσταση βρίσκεται? Ρε, σε έκανε καλά. Μετά από 38 χρόνια που ξερνώσουνα σαν το φίδι κάτω εκεί στα άγια αυτά χώματα που πάτε στα πόδια του Χριστός και παρακαλούσες κάποιον να σε ρίξει μέσα στην κολυμβήθρα. Και έρχεται ο Χριστός και σε κάνει καλά. Βρε ελεηνό υποκείμενο. Και πας μετά και ραπίζεις τον Χριστό με το χέρι. Όρθιος, που τα πόδια σου, τα βρωμοπόδαρα, δεν στεκόντουσαν. Με βλέπετε εκνευρισμένη, γιατί είναι πάντα μια μέρα που με εκνευρίζει. Σήμερα, παρότι είναι αναστάσιμη μέρα, μέρα της Ορθοδοξίας, και εμείς κρατάμε τη μακροθυμία του Θεού, την φιλευσπλαχνία του, κρατάμε τα καλά. Αλλά εγώ έχω σταθεί εκεί, μου την έχει παίξει. Θα μου πεις, εσύ δεν είσαι παράλυτη, μωρή? Εδώ είπα, παραλυσία υπάρχει εδώ. Δεν υπάρχει. Πόσες ευεργεσίες μου έχει κάνει ο Χριστός και πόσες φορές την έχω στεναχωρήσει? Καθημερινά τον στεναχωρώ. Είτε γιατί θα κατακρίνω κάποιον, είτε γιατί θα βρίσω κάποιον στο δρόμο, είτε γιατί θα έχω νεύρα, είτε γιατί θα αδικήσω θελημένα άθελά μου, είτε. Παράλυτη εδώ. Υπάρχει, πώς θα το πω, παιδιά, άμα το καλοσκεφτείτε, και εμείς σαν τον παράλυτο αυτόν είμαστε. Ο Χριστός μας δίνει κάθε δευτερόλεπτο που μιλάμε ανάπνοη και εμείς δεν του προσφέρουμε τίποτα. Τίποτα. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σου λένε δεν μπορώ να ξομολογηθώ εγώ. Ρε, το μόνο που σου ζητάει είναι να του δώσει τις αμαρτίες σου. Δεν θέλει, δεν έχει ανάγκη κάτι ο Χριστός. Εσύ έχεις ανάγκη, κακομοίρη. Κακομοίρη. Αυτά με έπιασε πάλι. Απλά είχα μια συζήτηση μέσα με έναν πολύ έτσι ευχαριστώ πρασοφόρο. Δεν έχει σημασία αν είναι στον οικουμενισμό για μένα. Μιλάω σε όλο τον κόσμο. Το ότι δεν συμπροσεύχομαι είναι άλλο θέμα. Το να μην μιλάω
δεν το βλέπω σωστό. Και μου λέει κάνε τέτοια βίντεο, μου λέει μίλα γιατί φέρνεις τον άλλο σε κατάνοιξη. Λέω από μένα, λέω, περιμένει ο άλλος να έρθει σε κατάνοιξη, από μένα το ζωντόβολο. Τέλος πάντων, δυστυχώς μιλάμε για χριστιανούς οι οποίοι δεν έχουν διαβάσει καν το Ευαγγέλιο, οπότε εντάξει, αν μη τι άλλο, δύο πράγματα τα ξέρω, με τη δύναμη του Θεού. Λοιπόν, φεύγω από τον Ναό της Αναστάσεως. Μπορεί να ξαναμπω σε λίγο, κάνω μια βόλτα. Εδώ, όπως βλέπετε, εμπορεύονται τα πάντα. Μια ανάσα, μια δρασκελιά από το ναό. Αυτά. Μεγάλη χαρά να παραδειγματιστούμε από τη μακροθυμία και την αγάπη και την καλοσύνη του Χριστού. Αυτό να είναι το μήνυμα της ημέρας σήμερα, Κυριακή του Παραλίτου, και όχι από την αχαριστία και τη βρωμιά που είχε αυτός ο παράλυτος που έγινε καλά ενώπιον όλων και μετά πήγε και χτύπησε τον ευεργέτη του, όπως τον χτυπάμε και εμείς καθημερινά. Άνθρωποι είμαστε φυσικά, πέφτουμε με πολλές αμαρτίες, τουλάχιστον να σηκωνόμαστε. Και το κυριότερο όλων, να μην κρατάτε κακία σε κανέναν. Και σας το λέει αυτό ένας άνθρωπος που έχει κατασυκοφαντηθεί από γνωστούς και άγνωστους, έχει, τι να σας πω, με έχουν πετροβολήσει ούκο λίγες φορές, αδικήσει σε βαθμό αηδιαστικό, άνθρωποι οι οποίοι έχω ευεργετήσει, άνθρωποι που έχω φέρει στην αλήθεια και στην πόρτα του Χριστού, στα πόδια του Χριστού, και παρόλα αυτά ούτε και αυτό αναγνωρίζουν και μου λένε μα ο Χριστός μας έφερε. Είναι τόσο ακατήχητοι και τόσο, τι να πω, αχάριστοι απέναντι στον ευεργέτη τους που λέγεται Κυριακή, και δεν το λέω με ίχνος εγωισμού, γιατί θα το τεκμηριώσω. Γιατί ο ίδιος ο Κύριος μέσα στο Ευαγγέλιο λέει ότι αυτός ο οποίος θα φέρει κάποιον στην αλήθεια, σε μένα δηλαδή, στον Χριστό, σβήνει πλήθος αμαρτιών. Οπότε δίνει τα εύσημα ο Χριστός στον άνθρωπο ο οποίος θα μιλήσει και θα πει στον χύψη, ρε εσύ, εκεί που είσαι είναι οικουμενισμός, είναι αίρεση. Έλα στην αποτύχηση, έλα να σου πω 5 πράγματα, έλα να σε πάω κάπου να ακούσεις 2 πράγματα, να ξεστραβωθείς και να... Γεια σου. Καλά. Ελλάδα, Κρήτη. Μου μιλάνε εδώ οι έξυπνοι φίλοι μου. Λοιπόν, έλα να σου πω, παρόλα αυτά σου λέει, μετά που δεν πας με τα νερά του και που μπορεί να τσινήσεις, ρε παιδί μου, σε κάτι λάθος που κάνει, γιατί εγώ ποτέ δεν έχω τσακωθεί, να ξέρετε, με κανέναν χωρίς λόγο. Να ξυπνήσω έτσι μια μέρα και να τσακωθώ, ποτέ στη ζωή μου. Να τσακωθώ παραπάνω από ό,τι έπρεπε, ναι, το παραδέχομαι. Αυτό το παραδέχομαι. Να τσακωθώ όμως χωρίς λόγο, όχι, δεν το παραδέχομαι. Γιατί δεν υφίσταται. Λοιπόν, και μετά σου λέει, τέτοια χαριστία, ο Χριστός με έφερε. Για σκέψου μήπως βρεθείς μπροστά στο Χριστό όταν βγει η ψυχούλα σου και σου πει, ποιος έφερε εδώ? Εσύ. Ναι, μέσω πιανού? Της Κυριακής. Στην Κυριακή έχεις φερθεί σωστά? Μούξεις. Αυτό. Τέλος. Ας μην επεκταθώ και γίνω κακιά στο πιο ιερό μέρος της γης. Αυτά, την αγάπη μου. Γυρίζω πίσω Τελαβίβ. Ήταν φανταστικά.